When I was 18 years old, my class organized a trip to Auschwitz, Poland. Before leaving, my parents gave me a sealed letter. After visiting the gas chambers, I drew the letter from my pocket, opened it, and began to read the words of my father. Dearest daughter, Mother and I want you to know that on your pilgrimage to Auschwitz this 18th year of your life, we are with you in spirit and in thought. The ground on which you stand, the silent trees and flowers that surround you, are soaked with the ashes of our people. Your pilgrimage there is a mitzvah, a noble deed, because it is an act of remembrance. The ache you feel in your heart and the tears you shed memorialize each and every one of the 6 million who died in the camps. We are proud of you, for we know that you remember the past and honor the lost by dedicating yourself to a meaningful life filled with accomplishment, love, and peace. Your loving parents. I began my journey walking through the streets of picturesque Plaka on my way to the Jewish Museum of Athens. My thoughts continuously reached out to my people who left this brightest of sunlit countries to end their lives in the darkest of places. I hoped that on the completion of my research, I will have shed a ray of sunshine to pierce the black cloud of the Holocaust. I see you looking at the show area of our museum. Yes. Well, this is the hardest part of the entire exhibition. You do know that 87% of the Greek Jewry perished. They were murdered during the 2-3 short years of the Holocaust. Yes, I know that. And yet, there is one island in Greece where the entire Jewish community was saved. That is true indeed. You're referring to the community of Zakynthos. Exactly. I have come to discover their history and their salvation. That is indeed a unique story. And of course you do know that the Jews of Zakynthos belong to an ancient Greek-speaking tradition, that of the Romanyo Jews. Yes. We do have more artifacts in our museum pertaining to this special ancient tradition. Would you like to see some? Absolutely. All right. And would you like to continue this guided tour in English or perhaps in Greek? Oh, να μιλήσουμε ελληνικά. Θαύμα, πάμε. Σε αυτή την προθήκη μπορείς να δεις τα ρούχα που φορούσαν οι Ρωμανιώτισσες, περίπου από τα μέσα του 18ου μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα. Δες αυτό το κουστούμι που είναι από 3 κομμάτια και είναι γαμήλιο κουστούμι. Έχει ένα γυλαίκο από μέσα, ένα σαλβάρι και από πάνω έναν επενδύτη. Δίπλα ακριβώς μπορείς να δεις μια πουκαμίσα γαμήλια, η οποία είναι από μετάξι και δεν διαφέρει καθόλου από τις πουκαμίσες που φορούσαν οι Χριστιανοπούλες. Αυτή η προθήκη καλύπτει το θέμα της καθημερινής ζωής. Εδώ ήθελα να σου δείξω ένα ξεχωριστό ρωμανιώτικο έθιμο που δεν το βρίσκουμε σε καμιά άλλη εβραϊκή κοινότητα στον κόσμο. Αυτά τα 4 έγγραφα λέγονται αλεφιότ, από το αλεφ, το πρώτο γράμμα του εβραϊκού αλφαβήτου, και είναι πιστοποιητικά περιτομής. Αυτό θεωρούσαν ότι προστάτευε το μωρό και το κρεμούσαν πάνω από το κρεβάτι του μετά την ημέρα της περιτομής του, μέχρι να σαραντήσει η λεχόνα και το μωρό. Είναι πολύ σπάνια έγγραφα. Το μουσείο έχει τη μεγαλύτερη συλλογή στον κόσμο και αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου 18. Δυστυχώς, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αυτό το όμορφο έθιμο σταμάτησε, αφού εξοντώθηκε το 92% των Ρωμανιωτών Εβραίων και μαζί τους χάθηκε και μεγάλο μέρος από την παράδοσή τους. As I wandered through the Jewish cemetery of Athens, I suddenly realized that the souls buried here were ironically among the lucky ones. Approaching the Holocaust Memorial,
I shuddered at the realization that none of these victims have their own resting place. I felt the urge to give each and every one of those 70,000 individuals an identity, a face, a name. There inscribed were the daunting percentages of Jewish souls from all over Greece relocated and subsequently murdered. Then, my eyes fell upon the numbers for the island of Zakynthos. 275 souls before the war, 275 after. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι στην Κέρκυρα τουλάχιστον, αλλά πιθανότητα και στα άλλα νησιά, είχαν εγκατασταθεί Εβραίοι ήδη από τα πρώτα χριστιανικά χρόνια, την ρωμαϊκή περίοδο όπως λέμε, και οι Εβραίοι αυτοί ήταν εξελληνισμένοι και ελληνόφωνοι. Τώρα, τι έγινε αυτό το στοιχείο στους μετέπειτα αιώνες, είναι δύσκολο να προσδιοριστεί. Εκείνο που ξέρουμε πάντως είναι ότι ο περίφημος Εβραίος περιηγητής από την Ισπανία, ο Βενιαμίν από την Τουδέλα, περνώντας από το Ιόνιο, λέει ότι συνάντησε στην Κέρκυρα έναν Εβραίο, τον Ραμπίνο Ιωσήφ. Είναι πολύ σημαντικό όμως ότι στα μετέπειτα χρόνια, κυρίως από τον 12ο αιώνα και μετά, η εβραϊκή παρουσία στα Ιόνια νησιά αυξάνει. Και βέβαια θα φτάσει σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό, όταν θα γίνει η μεγάλη έξοδος των σεφαραδίτικων στοιχείων από την Ισπανία, στα τέλη του 15ου αιώνα, οπότε αυτοί οι Εβραίοι θα κατακλείσουν κυριολεκτικά τις ελληνικές περιοχές και τις υπηρωτικές και την νησιωτική χώρα. Οι Εβραίοι που εγκαταστάθηκαν στα νησιά προσπάθησαν να οργανώσουν τις δικές τους κοινότητες. Ίδρυσαν συναγωγές, μάλιστα στην Κέρκυρα ξέρουμε ότι υπήρχαν δύο συναγωγές, η μία που ονομαζόταν Ελληνική, ήταν με ελληνόφωνους Εβραίους και οι άλλοι λεγόμενοι Ισπανική ή Απουλική, επειδή είχαν έρθει Εβραίοι και από την Νότια Ιταλία, την Απουλία, που χρησιμοποιούσε την Ισπανική γλώσσα, ήταν καθαρά σεφαραδίτικη συναγωγή. Στην Κεφαλονιά υπήρχαν Εβραίοι. Μέχρι το 17ο αιώνα δεν υπήρχαν. Βέβαια, σύμφωνα με την παράδοση, δεν μπόρεσαν να παραμείνουν Εβραίοι στην Κεφαλονιά, γιατί οι Κεφαλονίτες είναι το ίδιο φιλοχρήματι όπως και εκείνοι. Όμως, από τον 17ο αιώνα διαμορφώνεται μία εβραϊκή παροικία που δεν κατάφερε να έχει μεγάλη ανάπτυξη. Στη Ζάκυνθο πάλι διαμορφώθηκε μία συνοικία εβραϊκή στην περιοχή που λέγονταν Εβραϊκά Μακελιά. Αυτή η περιοχή αποτέλεσε τον πυρήνα του μετέπειτα γέτου, του γκέτο. Συνήθως τα γκέτο ήταν αποκλεισμένοι χώροι συνοικίες μέσα σε μία πόλη, οι οποίοι χώροι αντί να έχουν τείχη γύρω-γύρω, είχαν τις κατοικίες τις ίδιες, οι οποίες όμως ήταν αποκλεισμένες προς τον έξω κόσμο. Είχαν κάποιες συγκεκριμένες εισόδους, από τις οποίες μπορούσε κανείς να περάσει μέσα στη συνοικία και οι είσοδοι αυτοί έκλειναν μετά τη δύση του ήλιου. Πρέπει να επισημάνουμε το εξής γεγονός, ότι υπήρχαν και αντιδράσεις από τον ντόπιο πληθυσμό. Έτσι έχουμε εκείνη την περίφημη περίπτωση του ποιητή του Ούγκου Φόσκολο στη Ζάκυνθο, ο οποίος στα τέλη του 18ου αιώνα όρμησε και έριξε την πόρτα του γκέτο της Ζακύνθου, λέγοντας ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι αποκλεισμένοι από την υπόλοιπη κοινωνία του νησιού. Αυτό βέβαια ήταν η ενέργεια ενός ιδεολόγου σε μια εποχή που είχε αρχίσει ήδη να διαδίδεται η φιλελεύθερη ιδεολογία στα νησιά, να δρούν οι διάφοροι όμιλοι των Ιακωβίνων, που οδήγησαν σιγά σιγά στην αλλαγή του καθεστώτος, η οποία γίνεται με την πτώση της Βενετικής Πολιτείας κάτω από την επιρροή των όπλων του Ναπολέοντα, που οδηγεί στον εκδημοκρατισμό της ίδιας της Βενετίας και φυσικά στον συνακόλουθο εκδημοκρατισμό των νησιών. Και δεν θέλει να μας βρίζουν, να μας φράζουν σκύλια,
οι σκληροί μας αφεντάδες, τώρα δύναμη καμιά. Έχουν να μας τυραννούνε, να μας έχουν σαν σκυλιά. Οι μικρές εβραϊκές κοινότητες της Επτανήσου, δηλαδή εκείνες της Ζακύνθου, της Κεφαλινίας και της Λευκάδος, λειτουργούσαν πάντοτε υπό τη σκιά της μεγάλης κερκυραϊκής κοινότητας. Και αυτό ήταν φυσικό, καθώς η τελευταία αριθμούσε τα πρώτα μεθενωτικά χρόνια, περίπου 6.000 μέλη, ενώ κατά την περίοδο που κατεστράφει, δηλαδή το 1944, περίπου 2.000 μέλη. Η κερκυραϊκή εβραϊκή κοινότητα, με τις τρεις συναγωγές και τις αντίστοιχες αστικές εταιρείες, οι οποίες είχαν σκοπό τη συντήρηση των νεκροταφείων και την άσκηση φιλανθρωπικού έργου, ανέπτυξε εκδοτική δραστηριότητα μέσω του τυπογραφείου Ναχαμούλη, καθώς επίσης εκπαιδευτική μέσω των εκπαιδευτηρίων Ταλμούθ Τωρά. Δεν συνέβη όμως το ίδιο και στη Ζάκυθο, γιατί η Ζακυθινή Εβραϊκή Κοινότης δεν ήταν σε θέση εξαιτίας της πτωχίας της να αντιμετωπίσει τις δαπάνες ενός τέτοιου σχολείου. Αυτήν την κατάσταση ανέτρεψε η ελληνική διοίκηση μετά την Ένωση. Στη Ζάκυθο, το σχολείο που υπεδέχτη τα Εβραιόπουλα ήταν για την κατώτερη εκπαίδευση το σχολείο του Άμμου και για τη μέση το μόνο σχολείο που υπήρχε, σχολαρχείο, ελληνικό ή γυμνάσιο Ζακύνθου. Η κατάσταση αυτή διατηρήθηκε μέχρι την καταστροφή του 1953, αν και η κοινότητα είχε ήδη υποστεί μεγάλες μειώσεις των μελών της, ιδιαίτερα μετά το καταστρεπτικό σεισμό του 1898, που οδήγησε γνωστές μεγάλες οικογένειες Εβραίων της Ζακύνθου στην υπόλοιπη Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Traveling through Israel, I found myself in awe of the activity and construction going on all over the country. Just a few short years ago, this was all empty desert. Jews from destroyed communities all over Europe, of different cultures, languages, and mentalities, came together to build a nation upon a history of 5,000 years. But I was in search of a community that had not been destroyed, a community saved. I found it alive and well, continuing to honor the culture of their beloved Greece in Israel. Θα προσπαθήσω να σας πω μερικά λόγια στα ελληνικά. Πράγμα το οποίο δυσκολεύομαι μετά από 50 χρόνια σχεδόν διαμονής στο Ισραήλ. Και αν σημείωσα αυτά που έχω να σας πω, δεν είναι ότι θέλω να κάνω τα λόγια μου σαν επίσημο λόγο, αλλά απλώς επειδή ξέχασα να μιλάω τα ελληνικά και θα πρέπει να ψάχνω την κάθε λέξη. Το ότι καταγόμαστε από την αγαπητή μας πατρίδα, το αξέχαστο νησί της Ζακύνθου, αυτό και μόνο μας συγκινεί πάρα πολύ. Η συναγωγή αυτή δεν ήταν όπως βλέπετε τώρα. Στην αρχή χτίστηκε μέσα σε ένα χωράφι που βόσκαν πρόβατα και γίδια, σε κάποιο χωριό που είχαν εγκαταλείψει Άραβες στον πόλεμο του 48. Και αργότερα τώρα, τελευταίως γίνεται το σχέδιο πόλεως, πράγμα που έφερε τη συναγωγή στο κέντρο. Γεννηθήκαμε στη Ζάκυθο, μεγαλώσαμε στο Ισραήλ, οι πιο νέοι από εμάς, οι πιο γεροντότεροι μεγαλώσαν στην Ζάκυνθο, αλλά την κυριότερη ζωή τους την κάνανε εδώ στο Ισραήλ. Ζούνε σαν Εβραίοι, αλλά ονειρεύονται σαν Ζακυθινοί. Adonai, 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 Adonai
Αυτό είναι 800 χρονών. Πού τα είχατε κρύψει αυτά όταν εσείς κρυβόσασταν? Αυτά ήταν στη συναγωγή. Είμαστε στα χωριά. Αλλά το Θεό δεν τον αφήσαμε. Τη συναγωγή δεν την αφήσαμε. Κάθε Παρασκευή βράδυ και Σαββάτο πηγαίναμε στο ΚΑΛ. Λέμε εμείς στα Καμίνια, ένα μέρος που είναι από πάνω από, τη χώρα, να πούμε, φτιάχνανε τα τούβλα και τα κεραμίδια. Και πηγαίναμε ένας-ένας έμπαινε στη συναγωγή με όχι ένα μήνα τα φώτα, με καντήλια λειτουργούσαμε. Τα παιδικά χρόνια είναι τα τραύματα που αφήνουν και τα κουβαλάει ο άνθρωπος σε όλη τη ζωή. Με την κατοχή των Γερμανών, εμένα, μου έμεινε το τραύμα να φοβάμαι να πω ότι είμαι Εβραίος. Σας ομολογώ, όταν αραβωνιάστηκα τη γυναίκα μου, φορούσε το πεντάλ. Γιατί, το φοράς? Γιατί να μην το φοράω? Δεν είχε την εμπειρία τη δικιά μου. Τι γλώσσα μιλούσατε στη Ζάκυνθο? Όλοι οι Εβραίοι μιλούσαμε την ελληνική γλώσσα, η οποία βέβαια ήταν στη διάλεκτο της Ζακυνθινιά, η οποία είχε και ορισμένες ιταλικές λέξεις μέσα, τις οποίες μιλούσαμε όχι μόνο οι Εβραίοι, αλλά και οι Ζακύθοι Ορθοδόξοι. Δεν είχαμε καμία άλλη γλώσσα. Μόνο στην εκκλησία μας διαβάζαμε τη Βίβλο στα εβραϊκά. Ποια ήταν τα επαγγέλματα που κάνανε οι Ζακυνθινό Εβραίοι? Ήταν φανοποιοί, εμπόροι, μόνο αυτά τα δύο επαγγέλματα. Είχατε φίλους χριστιανούς? Ασφαλώς, είμαστε πολύ αγαπημένοι στη γειτονιά με όλους τους Έλληνες. Είχαμε μεγάλη αγάπη, είχαμε ωραίο σπίτι, μαγαζί, ο πατέρας μου. Ζούσαμε πολύ καλά. Πηγαίνατε σε σχολείο εβραϊκό ή χριστιανικό? Και εβραϊκό και χριστιανικό. Μαθαίναμε εβραϊκά και ελληνικά. Οι σχέσεις ήταν πάρα πολύ αρμονικές. Λαμβάνομαι υπόψη ότι συμμετείχανε στις χαρές και στις λύπες μας αμφότεροι. Δεν υπήρχε κηδεία που οβραϊκοί, ας πούμε, να μην πάνε οι Ζακυνθινοί. Και το ίδιο γινόταν και από την άλλη μεριά. Σας λέω δε επίσης ότι ήταν ελεύθερη η επίσκεψη της συναγωγής τους. Εγώ είχα πάει, μικρός βέβαια, είχα πάει στη συναγωγή, έτσι από περιέργεια. Μάλιστα σου δίνανε και ένα, την Αγία Γραφή και διάβαζες όταν διαβάζανε και εκείνοι. Οι Γερμανοί βομβάρδισαν αδιακρίτως όλη την Κέρκυρα. Περισσότερες συναγωγές, όπως το μεγαλύτερο τμήμα της πόλης, καταστράφηκε. Αυτή ήταν η μόνη που έμεινε. Ήταν θέλημα Θεού, φαίνεται, να χαθούν και 2.000 Κερκυραίοι, μόνο και μόνο γιατί είχαν εβραϊκό θρησκευμά. Αλλά γι' αυτά θα σας μιλήσουν οι επιζώντες, οι πρωταγωνιστές της ιστορίας. Εγώ απλώς θυμάμαι πόσες φορές βρισκόμουν σε δύσκολη θέση. Γιατί δεν ήξερα να απαντήσω σε αυτές που με ρωτούσαν γιατί. Ούτε σήμερα ξέρω. When I look into the eyes of Holocaust victims, there exists an unmistakable pained and bewildered gaze. Mrs. Gatenio Osmu was no exception. Η οικογένειά μου ήρθε στην Κέρκυρα το 1600 από την Ιταλία. Γι' αυτό εμείς ανήκαμε στους Πουλιέζους. Οι Εβραίοι στην Κέρκυρα ήταν σε δύο κατηγορίες, Πουλιέζοι και Γκρέκοι. Εμείς είμαστε Πουλιέζοι. Πώς ήταν η σχέση σας με τους χριστιανούς εκεί? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Εκτός από τις ημέρες προτού τη Μεγάλη Εβδομάδα. Εκεί οι επτανήσιοι το έχουνε. Τι να κάνουμε. Υπήρχαν εκείνη την εποχή περίπου 2.000 Εβραίοι στην Κέρκυρα. Στην περιοχή αυτή που ζω εγώ τώρα υπήρχαν πολλά εβραϊκά σπίτια, πολλές εβραϊκές οικογένειες, οι οποίες δυστυχώς οι περισσότερες δεν υπάρχουν πια, δεν υπάρχουν όχι τώρα, δεν υπάρχουν από μετά το πόλεμο.
Η Κέρκυρα, όπως είναι γνωστό, έπαθε μια μεγάλη, μεγάλη απώλεια, ίσως το 93% των Κερκυραίων δεν επέστρεψαν. Αυτά είναι τα πολύ, πολύ δυσάρεστα. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Πιο μεγάλος από μένα. Πήγε στρατιώτης το 39. Λοιπόν, όταν παρουσιάστηκε στην Πάτρα, τον έβανε σαρπικτή. Με το 40 που κηρυχθήκε ο πόλεμος. Πήγε στην Ασμανία. Πήγε τον Οκτώβρη, στις 23 Δεκεμβρίου σκοτώθηκε. Το 1941 μπήκαν οι Ιταλοί. Το 1943 ήρθαν οι Γερμανοί. Σε αυτά τα χρόνια της γερμανικής κατοχής, πόσο χρονών ήσασταν? Με τη γερμανική κατοχή ήμουν 13 ετών και θυμάμαι πολύ καλά όταν κλείνουμε τα 13 και πάμε στα 14, όλα τα παιδιά τα βρεόπουλα κάνουν τον μπαρ μιτσβά. Έτσι ήρθε και η σειρά η δικιά μου να κάνω μπαρ μιτσβά. Τότε ήρθαν ορισμένοι ομόθρησκοι να ευχηθούν τα χρόνια πολλά, να γίνω καλός άντρας και καλός Έλληνας πολίτης και ζητήσανε κάποιο κέρασμα. Δυστυχώς δεν υπήρχε τίποτα. Το μόνο κέρασμα που υπήρχε ήταν μια χούφτα σταφίδες μαύρες. Κύριε Τσαζάνα, πώς άλλαξε η ζωή σας όταν ήρθε η γερμανική κατοχή? Δυστυχώς τότε ακόμα γίναμε πιο μεγάλοι, πιο γέροι και πιο αχωτικοί. Θυμάμαι πολύ καλά που βγήκανε 3 διαταγές. 3 χαρτιά τυχοκολληθήκανε μία κάθε μέρα, η οποία η πρώτη έλεγε ότι οι Εβραίοι στη Ζάγηδο πρέπει το βράδυ να αφήνουμε ανοιχτές τις πόρτες. Η δεύτερη διαταγή, αν θυμάμαι καλά και σε χρώμα ροζ, έλεγε ότι θα πρέπει να κλεινόμαστε από τις 5 η ώρα το βραδάκι, το απόγευμα, μέσα στο σπίτι και απαγορευόταν να κυκλοφορούμε στους κεντρικούς δρόμους. Η τρίτη διαταγή, η οποία αν θυμάμαι καλά ήταν σε χρώμα κόκκινο, έλεγε ότι όποιος Έλληνας Ζακυνθινός φυλάξει ο Εβραίο, τότε υπάρχει του φεκισμός αυθημερών και στην ίδια στιγμή. Εν τω μεταξύ εγώ ήμουνα στην ΕΠΟΝ και ήμουνα σε ένα σπίτι που πάνω ήταν η Γκεστάπο και κάτω στο κελάρι είχαμε ένα πομπό που παίρναμε ιστορίες από το Λονδίνο. Από το Λονδίνο. Και εγώ τα έγραφα με τη στενογραφία και μετά τα τυπώναμε με το χέρι και παίρναμε ο καθένας ένα φάκελο, πηγαίναμε στο δρόμο και ρίχναμε τα νέα. Φτάσαμε στο Απρίλιο-Μάιο 44. Εν τω μεταξύ οι Γερμανοί σε όλο αυτό τον καιρό αρχίζουν και προχωρούν να μας κάνουν restrictions, να μας κλείνουν περισσότερο. Το βράδυ δόθηκε η εντολή από την Γκεσταπό ότι πρέπει την άλλη μέρα το πρωί να είμαστε όλοι στην πλατεία της, τη μεγάλη πλατεία εδώ κοντά στο Φρούριο, για να ελέγξουν αν όλοι όσοι ήταν εκτός πόλεως, εκτός ακτίνας που είχαν δώσει, είχαν μπει. Εμείς δεν προλάβαμε να πάμε, γιατί επειδή ο πατέρας μου ήταν, ας πούμε, είχε κάποια θέση, ήρθανε στο σπίτι, μέναμε εδώ απέναντι, γιατί το δικό μας το σπίτι που ήταν εδώ είχε βομβαρδιστεί, και ήρθανε την παραμονή το βράδυ και μας πιάσανε και μετά μας πήραν στις φυλακές. Εν τω μεταξύ, πέρασε ένα διάστημα και βγήκανε διαταγή οι Γερμανοί ότι όλοι οι Εβραίοι που υπάρχουν στη Ζάκυνθο να βάλουν τα ονόματα τους πίσω από την πόρτα, από το μεγάλο μέχρι το μικρό, και η πόρτα να είναι ανοιχτή. Άνοιγε την πόρτα, διέταζε τα ονόματα, δηλαδή πόσα είναι, 5 άτομα, 6 άτομα, τα μέτρα έτσι και φεύγε. Φωνάζει ο οδηγητής, ο Γερμανός, του Δημάρχου, και του είπε να μου φέρεις όλα τα ονόματα από τους Εβραίους
που είναι γραμμένη στη Δημαρχία. Έφυγε αυτός και πήγε στο Δεσπότη. Ο Ξόστομος ήταν ένας άνθρωπος απλός, καταδεκτικός, ηγετική φυσιογνωμία, μορφωμένος και κυρίως και βασικός ήταν άνθρωπος και φιλάνθρωπος. Έτσι μέσα σε αυτή την ανθρωπιά του Χρυσοστόμου και τη φιλανθρωπία του εντάσσεται και η φιλοστοργία του προς τους Εβραίους, τους οποίους θεωρούσε ότι είναι μέλη του ποιμνίου του. Και το πρόσχημα που είχαν οι Γερμανοί για να τους πάρουν τους Εβραίους με τα γνωστά αποτελέσματα ήταν ότι κάνανε σαμποτάζ. Ο Μητροπολίτης με την άπτεστο γερμανική, την οποία γνώριζε γιατί είχε σπουδάσει στο Μόναχο κανονικό δίκαιο, τους απήντησε ότι οι Εβραίοι είναι απάτριδες, ζούνε για να πάνε στη γη της Επαγγελίας και επομένως δεν θα κάνουν σαμποτάζ. Τα σαμποτάζ θα κάνουμε εμείς και είμαι εγώ ένας από τους σαμποτέρ. Στην πλατεία κάθεται ένας Γερμανός εκεί και εμείς στη σειρά όλοι, γυναικόπαιδα και όλοι μαζί, και φωνάζουν τις οικογένειες. Όταν έφτασε η οικογένειά μου, ο Όσμος Ηλίας, ο πατέρας μου έτρεμε, λέω, παπά μην φοβάσαι, τον έπιασα από το χέρι, λέω, εγώ έρχομαι μαζί σου, μη στενοχωριέσαι. Και μετά μας πήραν με φορτηγό, ήταν και 2-3 άλλοι εκτός από μας, και οι υπόλοιποι ήταν ήδη στο Φρούριο, από την πλατεία τους είχαν μπάσει στο Φρούριο. Εμάς δεν μας αφήσανε να έρθουμε σε επαφή με αυτούς και από εκεί έγινε το ξεκίνημα του απαχωρισμού από την Κέρκυρα. Κυρία Καρέρ, ξέρω ότι οι Γερμανοί ζητήσανε την λίστα των Εβραίων, τα ονόματα των Εβραίων. Πραγματικά, τους μεν λίστες ο άντρας μου τις εξαφάνισε, τις χάλασε μάλλον. Και αντί σε αυτό δώσανε τα ονόματά τους, συμφώνησε βέβαια με τον Δεσπότη και δώσανε τα ονόματά τους. Έδωσε διαταγή ο Δεσπότης, αφήνεται να πάτε στα χωριά. Όλοι να χαθείτε από την πόλη. Κλείστε τα σπίτια σας, πάρτε ό,τι είναι και πήγαινε στα χωριά. Όχι όλοι μαζί. Ένας εδώ, ένας εκεί, ένας εκεί, ένας εκεί. Εμείς φύγαμε. Είχαμε σκορπίσει όλοι οι Εβραίοι στα χωρδάκια γύρω από την πολιτεία. Εμείς η οικογένειά μας συγκεκριμένα μέναμε στο σπίτι του Μπαφάκη, ο οποίος ακόμα υπάρχει, δηλαδή τα παιδιά του, στο σπίτι του κυρίου Ρουμελιώτη. Καθώς επίσης και μας φιλοξένησαν για λίγο καιρό σε ένα σπίτι 2-3 χιλιόμετρα πιο μακριά ακόμα. Και μας βάζουν μέσα στο Φρούριο. Από κάτω έχει όλο τα μάρες, μεγάλες, σαν ολόκληρη πόλη εκεί πέρα. Και έτσι μας βάλανε εμάς εκεί και μας είπανε θα μείνετε εδώ πέρα ώσπου θα αποφασίσουν. Και εντωμεταξύ μας δίνουν διαταγή να μάσουμε όλα τα τιμαλφή. Και να βλέπεις κατηγορίες γυναίκες που τα κρύβανε εδώ και έπρεπε εγώ να τους πω, κυρία Σάρα, βγάλτε ό,τι θες να σε σκοτώσουνε. Πάει ο Δεσπότης με τον δήμαρχο. Του δίνει ένα γράμμα, του λέει αυτά είναι. Αυτά είναι τα ονόματα. Ανοίγει ο διοικητής και βλέπει δύο ονόματα. Του Δεσπότη και τον Δημάρχο. Του λέει τι είμαι. Με κοροϊδεύει. Λέει εμείς είμαστε πρώτοι. Αυτά τα ονόματα είναι οι πρώτοι που θα φύγουμε. Πάρτε μας και μας μαζί. Λέει. Αναγκαία αυτή η απόφαση, όσο και τρόμο να είχε, γιατί πραγματικά φοβηθήκανε, αναστατωθήκανε όλοι. Ήταν επικίνδυνο να μπορούσαν να τους πιάσουν οι Γερμανοί και να τους κλείσουν μέσα, να τους πιέσουν πάρα πολύ. Αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν και διαφορετικά. Ήταν μια απόφαση που έπρεπε να την πάρουν. Έτσι και αλλιώτικα. Ήταν άνθρωποι δικοί μας όλοι αυτοί. Ξέρανε οι Έλληνες χριστιανοί, οι Ζαγίθινοι χριστιανοί, ότι είμαστε Εβραίοι, αλλά κανένας ποτέ δεν πρόδωσε ότι αυτός είναι Εβραίος.
Ποτέ, δεν το θυμάμαι. Δεν συνέβη, τι να το θυμάμαι. Μου κάνει εντύπωση ότι πέραν από την δικιά σας βοήθεια, δεν υπήρχε ένας ακινθινός χριστιανός να προδώσει έναν Εβραίο. Αυτό είναι και το γεγονός. Γιατί μπορούμε να πούμε ότι ήταν και μια σύμπτωση γεγονότων. Δεν ήταν μονάχα η γενναία πράξη, ας πούμε, του Δημάρχου και του Μητροπολίτη. Κανείς ακινθινός δεν κατέδωσε τίποτα. Αλλά γίνηκε πάρα πολύ συζήτηση με τον κύριο Ρώμα, με τον Αγγελόπουλο, τον Δημήτρη τότε. Πολλοί κόσμος και συμβούλευε και ψύχωνε τον άντρα μου σε αυτή του την πράξη. Και μιλούσανε και στους Γερμανούς. Ιδίως τους λέγανε, δηλαδή το ύφος τους ήταν όχι παρακαλεστό, αλλά εσείς ένα έθνος που έχετε όλη αυτή τη φιλολογία, τη φιλοσοφία, ένα πολιτισμένο έθνος, τι τα βάζετε με αυτούς τους φτωχούς και μικρούς ανθρώπους. Όταν φύγατε για τα χωριά έξω από τη Ζάκυνθο, από την πόλη, με ποιους πήγατε? Πήγαμε με όλη την οικογένεια, είμαστε 17 άτομα. Πήγαμε σε ένα μέρος που λέγονται Γιουλέικα. Γιουλέικα Ραψουμανίκης. Και βρήκαμε ανθρώπους που κλαίω εγώ για αυτούς. Τόση αγάπη τους έχω. Γιατί μας γλιτώσανε, αυτοί μας γλιτώσανε. Αυτοί μας γλιτώσανε μέχρι σήμερα που πάμε. Κάθε χρόνο πάω και τους βλέπω. Και τους αγκαλιάζω, με φιλώνε και όλα. Και είπανε θα μας πάρουνε με τζάτερες στην Αθήνα. Τζάτερες είναι σχεδίες, δεν είναι πλοία. Ολόγυρα είχαν σκοινιά, δύο σκοινιά έτσι, και από εκεί έπρεπε να κρατιόμαστε. Αν δεν κάνω λάθος, ποιος ξέρει πόσοι πέσανε και στη θάλασσα. Εφτάσαμε στην Πάτρα. Και έρχεται ένας και μου λέει, ποια είναι ευτυχία ως μου, λέω εγώ. Λέει, έλα μαζί μου, λέει, εγώ μπορώ να σε σώσω εσένα, είμαι απ' την Επών, θα σε πάρω εγώ, μη λες τίποτα και έλα πίσω μου. Λέω, όχι, μπορείς να σώσεις άλλα τρία άτομα. Όχι, λέει, δεν γίνεται, δεν γίνεται. Ευτυχία, λυπούμαι πολύ, είσαι κουτί που δεν έρχεσαι. Έφυγε. Στην Αθήνα μόλις φτάσαμε στο Χαϊδάρι. Και από εκεί μας πήρανε στο σταθμό Λαρίσης. Στο σταθμό Λαρίσης μας βάλανε στα τρένα, πια τα τρένα που φτάσαμε στο Άουσβιτς. Βράδυ μεσάνυχτα, προζέκτορι και αυτά, και στην πόρτα είχε ένα μεγάλο γερμανικά γραμμένο Arbeit macht Leben Frieden. Η δουλειά κάνει ελευθερία. Και εγώ εκείνη την ώρα απήγγειλα ένα πράγμα από τη Divina Commedia του Dante Alighieri που έλεγε «Per me si vanno la città dolente, per me si vanno l'eterno dolore». Και είπα στην εβραϊκή γλώσσα, «Ζέα Σάρ Λαντονάι», σαν δική μία βόουπο. Αυτή είναι η πύλη του Θεού, που μόνο οι σαν δική μου είναι οι καλοί άνθρωποι, οι ευσεβείς μπορούν να μπουν. Όταν εφτάσαμε, κατεβήκαμε τελευταίοι από όλο τούτο το κομβόι. Ήταν μια τρομερή εικόνα. Οι SS όπως περνούσανε και κάνανε διαλογή, εμείς δεν ξέραμε τι κάνουνε, εβάζανε τις πιο νέες προς τα πίσω. Και ήταν η γυναίκα ενός εξαδέλφου μου, η οποία ήταν πολύ νέα τότε, ήταν 27 ετών και είχε ένα αγοράκι, ξέρω εγώ, 5-6 ετών από το χέρι. Λοιπόν, και ένας από τους κρατούμενους, ο οποίος άδειαζε τα βαγόνια, είδε ότι ο Γερμανός επέμενε σε αυτή την ξαδέλφη μου. Αλλά το παιδί είχε το παιδί. Ο Κακομοίρης ο κρατούμενος, που για καλή της τύχη ήταν Γάλλος, της έλεγε «άσε το παιδί» και πήγαινε πίσω. Ξαναπέρασε. «Μα έχω το παιδί. Άστονε, μα όποιον μπορείς, άστονε». Και πραγματικά την επόμενη φορά που περνάει ο Γερμανός,
Την εμαρκάρει πάλι, δεν βλέπει το παιδί, την εβάζει με τους νέους. Άφησε το παιδί με τη μητέρα μου και με τον αδερφό μου και σώθηκε. Και είμαστε οι μόνες δύο που σωθήκαμε. Αυτές οι δύο σωθήκαμε πολύ την οικογένεια. Από όλους, από όλους. Όταν ήταν που ήμουν εγώ με τη μαμά μου, η Ρασελίκα και εγώ από τα χέρια και ο πατέρας μου μας έβλεπε από εκεί που ήταν στη γραμμή, έρχεται ο Γερμανός, με τραβάει, λέω, θα πάω με τη μάνα μου, Σφέστερ Μούτερ, λέω. Άρχισα εγώ λίγα, για να είπα να βοηθηθούμε, μου λέει, με τράβηξε με το ζόρι, μου δώσε και μία με το αυτό και άκουσα αυτές τις τρεις φωνές, ο μπαμπάς, η μαμά και η Ρασελίκα, να τα μας, να τα μία. Αυτή είναι η τελευταία φορά που άκουσα τη φωνή του γονέα μου και της αδερφούλας μου. Παντρευτικά και το 43 μείνε έγκυος η γυναίκα μου, να πούμε. Λοιπόν, μου λέει η μαμή, θα φέρεις γιατρό. Το 43 ήταν οι Γερμανοί. Πώς να πάω. Ήταν κάποιος, ο Θεός χωρέσαν, Μάρκος. Μου λέει, εγώ θα πάω, θα πάμε παρέα, θα πάμε μαζί, μη φοβάσαι, μου λέει. Πήγαμε, είναι δύο γιατροί, ανιψιός και θείος, μουζάκι. Εν τω μεταξύ, πετάξανε ένα σπίτι Γερμανοί κοντά, κολλητά από εμάς. Και βλέπανε την κίνηση που μπαίνανε, βγαίνανε ανθρώπους, βγαίνανε, ένα πασκαγένισε, κάμε παιδί. Το βάλαμε στο κραβατάκι το μικρό και αυτή στο κρεβάτι. Έρχεται ένα Γερμανός και μου λέει, «Μαγιές πότου», μου λέει. «Τι είναι εδώ», μου λέει. Λέω, «Μπαμπίνο», ανέμελο. «Βίστο», μου λέει, «να δω». «Μακασάρ, περάστε», του λέω. Του βλέπει τη γυναίκα μου και το παιδί, κάνει έτσι. Το παιδί μου, «Προσοχή», κάνει έτσι. Του δώσαμε ένα πιατάκι και ένα πιάτο, γλυκό, όπως έχω εδώ να σας δώσω και εσάς. Στα φιλί ήταν, δεν θυμάμαι. Το έφαγε όλο. Έφυγε. Αυτός ο Μάρκος έπιασε όλους και τους είπε, «Προσέχετε, εδώ υπάρχουν Εβραίοι. Υπάρχουν Εβραίοι εδώ. Όποιον ακούσω και πει ότι είναι Εβραίοι εδώ, θα τον σκοτώσω». Έτσι είπε. Η πράξη που έκαναν όλοι οι Ζακυνθινοί, ο σύζυγός σας και ο Μητροπολίτης, εσείς θεωρείτε ήταν μια πράξη ηρωισμού ή μια πράξη χρέους? Ήταν μια πράξη χρέους του αντρός μου και όλων των άλλων προς τους συνανθρώπους τους. Γιατί δεν θεωρούσαμε τους Εβραίους διαφορετικούς από εμάς. Πώς θα μπορούσαμε να περιθάλψουμε ένα δικό μας, έναν Έλληνα, το ίδιο και καλύτερα ακόμη, θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε έναν Εβραίο. Εγώ είμαι το παιδί που γεννήθηκα τότε στην κατοχή το 1943 και ο πατέρας μου και η μητέρα μου μας, με αφήσανε στους φίλους τους στο Γαϊτάνι, εκεί που γεννήθηκα. Πρώτη φορά που πήγα στη Ζάκυνθο ήταν το 1976. Δηλαδή έφυγα 3 ετών, γύρισα 30 ετών. Ρώτησα πού μένουν η οικογένεια Ραψομανίκη, μπήκα μέσα και λέω, εγώ είμαι Μουσάκης. Η κυρία, μόλις με είδε, έτρεμε ολόκληρη και φώναζε, «Ο γιος μου έφτασε, ο γιος μου ήρθε». Να τρέχει σαν τρελή σε όλο το χωριό, να φωνάζει όλους τους γειτόνους και να φωνάζει, «Ο γιος μου ήρθε από το Ισραήλ, ελάτε να το δείτε, ελάτε να δείτε τι παιδί μεγάλο έχω». Κλάψαν φυσικά, συγκινηθήκαμε. Δεν μου άφησε από την αγκαλιά της μια ώρα. Μία από τις εμπειρίες που είχαμε σαν νέοι ήταν τα τζάμια που βάζαμε στην εκκλησία του Αγίου Διονυσίου. Ο ηγούμενος και ο δεσπότης ακόμα κάνανε μια διακήρυξη για να γίνει μια προσφορά για να τοποθετούν τα τζάμια.
όταν οι πατέρες μας πλέον πήραν τη διακήρυξη, είπαν ότι κύριοι, τα τζάμια θα τα βάλουμε εμείς οπωσδήποτε. Δεν γίνεται. Πήγαν στον Αρχιεπίσκοπο και λέει, θα τα βάλουμε εμείς. Εδώ βλέπετε τα τζάμια, τα οποία τοποθέτησαν σαν δείγμα ευγνωμοσύνης οι Εβραίοι της Ζακύνθου. Εγώ έπαιζα στα προπήλαια του ναού και έβλεπα το 1945-46 να τοποθετούν οι ίδιοι Εβραίοι με δικά τους χρήματα και με τη δική τους δουλειά τα τζαμιλίκια αυτά στο ναό για να προετοιμαστεί για τα εγγένειά του. Είναι η βαθύτατη έκφραση σε γνωμοσύνης ανθρώπων που σωθήκανε και που είναι αλλόθρησκοι, είναι αντίθετοι προς την Ορθοδοξία, αλλά όμως έδειξαν στον πολιούχο της Ζακύνθου τα αισθήματα της ευγνωμοσύνης τους προς την Ορθόδοξη Εκκλησία και στον Επίσκοπο της Ζακύνθου Χρυσόστομο Δημητρίου. Οι Εβραίοι της Ζακύνθου βρισκόταν σε πολύ ικτρά οικονομική κατάσταση. Γι' αυτό μετά τον πόλεμο, πολλοί από αυτούς αναγκάστηκαν να πάνε στο Ισραήλ, να βοηθήσουν εκεί στην ανασυγκρότηση και στη δημιουργία του νέου κράτους και πραγματικά βοήθησαν. Είναι γνωστή η τεράστια βοήθεια την οποία προσέφεραν στο νέο κράτος και άλλοι ήρθαν στην Αθήνα. Και μείναμε μόνον 5 οικογένειες στη Ζάκυνθο. Εσείς γιατί μείνατε? Είχαμε σπίτι δικό μας, είχε μαγαζί ο πατέρας μου και δεν ήταν εύκολο να το χαλάσουμε για να πάμε στο Ισραήλ. Ο πατέρας μου και η μητέρα μου και η θεία μου ήταν εβραϊκά θρησκευόμενοι πολλοί, αλλά θεωρούσαν τον εαυτό τους Έλληνες. Αυτό μας έκανε και δεν μεταναστεύσαμε. Με την πάροδο των ετών, οι κάτοικοι Εβραίοι της Ζακύνθου άρχισαν να μετοικούν στην Αθήνα και ένας από αυτούς στο Ισραήλ. Έτσι τελικά, στη Ζάκυνθο απέμεινε μόνο ο πατέρας μου, που για αρκετούς μήνες του χρόνου είχε τη συντροφιά της μητέρας μου. Ο πατέρας μου ήταν φανοποιός και τζαμάς. Έζησε και τα 69 χρόνια της ζωής του εδώ στη Ζάκυνθο. Άφησε την τελευταία του πνοή, γαλήνια, στο νοσοκομείο της Ζακύνθου. Την ημέρα εκείνη έκλεισε ο κύκλος των 5 αιώνων συνεχούς παρουσίας των Εβραίων ως μόνιμων κατοίκων της Ζακύνθου. Εμείς θέλαμε να έρθουμε στο Ισραήλ, που είμαστε μικρά. Είπαμε ίσως προοδέψουμε, γιατί εκεί στη Ζάκυνθο, κανονικά, μια κοπέλα δεν τη στέλνανε να πάει να μάθει, να πούμε στο γυμνάσιο ή ξέρω εγώ τι. Φοβόνταν. Και έτσι μας στείλανε στο Ισραήλ να προοδέψουμε. Αλλά οι γονείς εμείνανε. Έμεινε και ένας αδελφός στη Ζάκυνθο. Εμείς θέλαμε να φύγουμε πριν έρθει η διαταγή. Επήγαμε στην Αθήνα να πούμε σε... Αξαρά λέγεται, ένα μέρος που μαζεύονται όλοι οι Εβραίοι και να έρθουμε εδώ. Πήγαμε από το Σούνιο. Ήτανε 12 η ώρα, τα μεσάνυχτα. Ήρθανε και μας είπανε ότι θα μπείτε σε ένα καΐκι και έξω από τα ελληνικά νερά θα σας περιμένουν πλοία μεγάλα για να φύγετε. Προχωρήσαν, πού είναι τα πλοία. Δεν έχει πλοία, αλλά θα φύγουμε έτσι όπως είμαστε τώρα. Οι Ιγγλέζοι μπήκαν μέσα στο πλοίο, μας έκαναν τρύπα μέσα στη μηχανή για να βουλιάξουμε. Και μετά μας πήραν στη μέση από τη θάλασσα. 16 μέρες είμαστε στη θάλασσα, να πούμε μέσα στο πλοίο αυτό, επετάξαμε όλα. Εγώ δεν έτρωγα, είτε έπινα. Και με είχε πιάσει τα νεύρα. Και όταν φτάσαμε στη Χάιφα, έχασα όλο τον κόσμο. Και ψάχαμε. Είδανε ότι εγώ είμαι πολύ άρρωστος και με πήρανε και με πάνε στο Τλίτ. Αυτούς που πιάνανε με τα καράβια, τους βάνανε εκεί. Ήταν στρατόπεδο. Ποιοι τους βάζανε? Οι Εγγλέζοι. Οι Εγγλέζοι, βέβαια. Οι Εγγλέζοι τους βάνανε. Το 1946 μας πιάσανε οι Εγγλέζοι, μας πήρανε στην Κύπρο. Εκάσαμε εκεί μισό χρόνο. Ήρθα μαζί με τον αδερφό μου που ήταν 4 χρόνια πιο μικρός από μένα και μετά μας φέρανε στο Ισραήλ και μας στείλανε σε οικογένειες στο Ναλάλ. Πήγαμε σε ένα χωριό που λέγεται Κφαρ Σαλέμ.
Λοιπόν, όλοι σχεδόν οι Ζακυνθινοί ήρθαν από πίσω μου. Ήταν αδιανό το χωριό, ήταν ένα παράπικο χωριό. Λοιπόν, κανονίσαμε να κάνουμε συναγωγή. Τώρα, χρήματα δεν υπήρχαν. Από πού, ένα βράδυ κρυφά, και δεν επιτρέπεται, με τέσσερις στίχους και μία σκεπή από λαμαρίνες που λέω λόγος. Και μας δώσανε ένα σέφερ από εδώ και έτσι ανοίχθηκε τη συναγωγή. Σιγά σιγά μαζέψαμε χρήματα, πήραμε τα νικά και την κάνουμε μεγάλη. Πώς την σήμερα ονομάσατε? Σαλόμ, όπως ήταν η Ζάκυνθο. Σαλόμ Ειρήνη. Έχω μία πλάκα έξω. Αυτή έπεσε από τους σεισμούς και ο Ρομπέρτος, ο πατέρας του Ιακού. Του Ιάκωβ. Ο πατέρας του το έβανε στη βαλίτσα και τον έφερε εδώ. Εγώ κατάγομαι από τη Θεσσαλονίκη. Έφυγα στην Ελλάδα με τον κουνιάδο μου. Γυρίσαμε Αθήνα, Βόλο, Τρίκαλα, Πάτρα και με το ferry boat φτάσαμε στη Ζάκυνθο. Δεν μπόρεσα να καθίσω περισσότερο από 2-3 μέρες το κάθε μέρος. Αλλά όμως όταν έφτασα στη Ζάκυνθο, εκάθισα 17 μέρες. Και νόμιζα πως ήμουν στο σπίτι μου. Είναι μεγάλο πράγμα πώς φερθήκαν οι Ζακυνθινοί μαζί μου. Με είδανε τον αριθμό στο χέρι και αμέσως με καταλάβανε ότι ήμουνα στη Γερμανία στο στρατόπεδο. Και γύρισε μια γυναίκα ηλικιωμένη στα 87-90 και μου λέει: «Παιδάκι μου, γιατί δεν πήρες την οικογένειά σου να ερχόσαστε εδώ και να σας κρύψουμε κι εσάς όπως κάναμε τους πατριώτες μας, τους Εβραίους της Ζακύνθου?» Auschwitz. Birkenau. Treblinka. Majdanek. The immortal flame symbolizes the tragic mortality of 6 million victims and the darkest of places where they left their last terrorized breath. At the Wall of the Righteous, memorialized are the brave Greeks who chose honor over fear to save their Jewish compatriots. Among them, Archbishop Chrysostomos and Mayor Lucas Carrer. Ο πατέρας μου βραβεύτηκε το 1978 από το Ίδρυμα Yad Vashem. Η βράβευση έγινε εδώ πέρα, στην Ισραηλινή Πρεσβεία και παρευρέθηκε ο ίδιος και οι συγγενείς του Μητροπολίτη Χρυσόστομου, ο οποίος δεν ζούσε πια. Το 1992 το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο, εκπροσωπώντας το σύνολο του ελληνικού εβραϊσμού, τοποθέτησε στον ιερό χώρο της συναγωγής, η οποία είχε καταστραφεί από την πυρκαγιά και τους σεισμούς, τις πρωτομές των δύο επιφανών αυτών ανδρών, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου και του Δημάρχου Ζακύνθου, οι οποίοι διέσωσαν τους Εβραίους της Ζακύνθου. Με τους Γερμανούς εγκλειτώσαμε, αλλά με τους σεισμούς όχι. 5 η ώρα το πρωί έγινε ο πρώτος σεισμός. Όλα τα σπίτια γίνανε μισοσπασμένα. Την άλλη μέρα της 11 το πρωί όλη η Ζάκυνθος έπεσε. Εκάηκε, δεν έμεινε τίποτα. Και εμείς με πολύ πολύ τύχη ζήσαμε. Το δικό μας σπίτι ήταν γερό, αλλά δίπλα από το δικό μας ήταν ένα τριόροφο και έπεσε απάνω στο δικό μας. Και σωθήκαμε σε ένα μικρό διαδρομάκι, οι γονείς μου και εγώ. Και το ίδιο βράδυ ήρθε φωτιά στο σπίτι μας και σε όλη τη Ζάκυνθο, στην πόλη. Δεν ήθελαμε να φύγουμε, είχαμε ένα μεγάλο περιβόλι και καθόμασταν εκεί 3-4 οικογένειες. Και μια θεία του γαμπρού μου, η οποία δεν μπορούσε να περπατήσει, την αφήσαμε και φύγαμε, αλλά κάηκε ζωντανή. Καήκε όλο το γκέτο που λέγαμε, όλα τα εβραϊκά σπίτια που απέμεινα, μαζί και δύο συναγωγές που είχαμε, τη συναγωγή, την Κρητικιά και την παλιά συναγωγή, η Μεγάλη. Δίπλα εκεί ήταν και το σπίτι μας, το οποίο ήταν πολύ μεγάλο σπίτι, βέβαια λόγω της καινούργιας πολιτείας που φτιάξανε,
μίγριαν όλα και τα δικά μας φυσικά. Ακόμα το έχουμε, το είχαμε και δεν το πουλήσαμε ποτέ. Γιατί? Γιατί δεν θέλαμε να ξεριζωθούμε. Καμία συμφορά. Όχι φεύγει, όχι φεύγει. Εγώ φεύγω και ό,τι σου συμβεί εμένα δεν με νοιάζει. Τι σχέση έχει ο Νιόνιος με τον Εβραίο? Τύποι που έχουν μια ιδιόρυθμη ομιλία και οι δύο, λίγο ακαταλαβίστηκοι για όλους τους υπόλοιπους του θεάτρου σκιών που είναι Ανατολίτες και τους κοροϊδεύουν κυρίως για τη γλώσσα τους. Οι ατάκες πάντα είναι τα καταλαβίστικα του Εβραίου και τα δυτικά του Νιόνιου. Καλάμε. Να πάμε στο γέτο να φάμε μπουρδέτο. Ένα Νιόνιο. Πάμε. Μωρέ, πώς είσαι έτσι, μωρέ. Είσαι σαν την τούρλα του σκοπού. Perhaps the highlight of my trip was traveling with dear Samolino in his ripe old age, from Israel to his beloved Zakynthos. I recalled how his home in Israel was filled with pictures and objects, cherished reminders of the place where he was born, raised, and saved. Αφού είδαμε το πώς ζούσαν οι Εβραίοι, να δούμε αν είχαν καμία ανάμειξη στον πολιτισμό. Ένα τοπικό στοιχείο πολιτισμού είναι τα λαϊκά θεατρικά δρόμενα, το οποίο ονομάζεται ομιλίες. Ακούσατε! Όλες και όλοι! Γιώργο, εσύ ξέρεις εάν καθόλου είχαν συμμετοχή σε ομιλίες οι Εβραίοι? Ναι, και μάλιστα έχω βρει πληροφορίες για την κωμωδία του Γουζέλη. Για την κωμωδία του, για το Χάσι δηλαδή. Για το Χάσι. Δηλαδή τι είχαν παίξει το Χάσι οι Εβραίοι? Ναι, έπαιξα στη γιορτή του Πουρίμ, ένα μήνα πριν από το Πάσχα. Όμως, παιδιά, επειδή το νοικοταφείο εδώ είναι πολύ μεγαλύτερο από το αγγλικό στο οποίο είχαμε πάει, θα ήθελα να το περιηγηθούμε, να δούμε τα όρια του, τα οποία θα δείτε ότι φτάνουν πέρα από το σπίτι. Σιγά-σιγά, λοιπόν, να πηγαίνουμε. Προσέξτε λίγο την ελιά. Βλέπετε, παιδιά, την μεγάλη έκταση του νοικοταφείου και βλέπετε, γιατί με ρώτησε και ο Σπύρος προηγούμενα, ότι υπάρχει σε κάθε τάφο ένα αστέρι, το άστρο του Δαβίδ. Αν δούμε και τη σημαία του Ισραήλ, θα δούμε ότι απεικονίζει σημαία αυτό ακριβώς το άστρο. Μίτσβα κάνετε. Τι να κάνω. Μίτσβα. Κάθε χρόνο έτσι. Έρχομαι κάθε χρόνο. Και το καθαρίζω. Μου αγαπούσε ο παππούς μου. Έτσι. Αχ, πολύ ωραία. Ανή, Μαντλίκ, Νέρ, Λερεσαμά, Λεσάμπα Σελή, Μωσέ Κωνσταντίνη, Μπεν Σεμουέλ, Βεναγάμα. Αιώνια το μνήμη. Εγώ πρέπει να φύγω στο μνήμα του παππού μου. Το χρόνο, αν θέλει ο Θεός, θα ξαναρθώ. Ένα φυλάκι. Θα ξανάρθω. Αν θέλει ο Θεός. Είμαι σίγουρη. Αιώνια σου μη. Πάμε. Αγάπη μου. Και να δούμε ποιος ο Θεός εσείς και δεν είσαστε εδώ. Θέλουμε εδώ ή θα έρθουμε αργότερα. Πολύ. Είναι κυρία Νάντια.
Τι κάνετε? Και η κυρία Κατίνα από εδώ. Μαζί είμαστε με τον πόλεμο. All my research was soon dwarfed at the sight of the woman in front of me. This moment encompassed the entire meaning of my trip and expressed the true meaning of the word humanity. Mrs. Rapsomaniki was one of the many heroes of Zakynthos. She offered the gift of life to Samolino and his family, and by so doing, breathed life into the generations to come. Δεν έχετε ιδέα, δεν έχετε ιδέα τι είναι για μας. Είναι η μάνα μας, ο πατέρας μας, τα αδέρφια μας, τα όλοι. Όλα, όλα, όλα. Να έχω ακούσει όλα. Όλες αυτές τις όμορφες. Περάσαμε πολύ ωραία. Έδικη καθόντουσε. Το σπίτι έδικη ήταν όπου καθόντουσε. Έδικη. Εκεί ήταν το σπίτι. Και εμείς πιο μέσα, εκεί στα παιδιά μας, στη σπίτια πιο μέσα. Αλλά εκεί ήταν και είμαστε. Περάσαμε ζωή. Τι να σας πω, είμαστε πιο καλύτερα από αδέρφια. Ναι. Μια οικογένεια, μια οικογένεια. Την Παρασκευή το βράδυ, ο Πιάβη φορούσε ένα καπέλο, βάλανε ένα μαντήλι πάνω. Καλά, στο κεφάλι του, ναι, σαν... Για το Σαββάτ. Ναι, λοιπόν... Να το... Πιο πολύ τα βράδια θυμάσαι, μου λένε αυτά τα βράδια να παίζαμε χαρτιά. Χαρτιά. Τραγούδι, εξωφωνή. Όταν ήταν. Εκτό χρόνια. Αγάπη με να νιώσω. Α, το παπακουρμένο. Έτσι, μπράβο. Παπακουρμένο. Αυτό δεν σου θυμίζω. Θεό χωρέστον. Ο Θεό χωρέστον. Αγαπούσε του Εβραίου καλύτερα από Εβραίο. Του αγαπούσε πολύ. Παππούλη μου, θέλω να μείνω απόψε. Ναι, παιδιά μου, ελάτε. Να σα δώσω να φάτε, να πιείτε, να κοιμηθείτε. Αλλά καμιά φορά ερχόταν και μας λέγανε ότι θα έρθουν οι Γερμανοί εδώ. Και εμείς αφήναμε το παιδί στην Κατίνα και φεύγαμε. Εμείς φεύγαμε, τα κρυβόμαστε. Τι να κάνουμε. Οι αντάρτες ερχόταν και μας εδωπούσαν. Πάντως περάσαμε πάρα πολύ ωραία και πάντως δεν τα θυμόμαστε αυτά. Και πιο πολύ τους σεβαστήκαμε γιατί έχουν τόσο μεγάλο σεβασμό και έχουν στη θρησκεία τους υπεράνω από εμάς. Μες στα πλατιά μου όνειρα, σε βλέπω κάθε βράδυ. Πρέπει να σβήσει ο καημός, προτού πάω στον Άδη. Τότε θα σβήσει ο καημός, χρυσό μου μοσχονήσει. Όταν βρεθώ στην Πόχαλη και στην παλιά τη βρύση. Και ευθύς, όταν το πόδι μου στη Ζάκη θα πατήσω, γονατιστώ στο χώμα της, συγγνώμη θα ζητήσω. Στη Ζάκη θα γεννήθηκα, γι' αυτό την αγαπάω. Και να μ' αξιώσει ο Θεός, μια μέρα εκεί να πάω. Καλώς ήρθατε. So, on a warm summer night, all of us, Christians and Jews, joined by song and sentiment, beside the waters of the Mediterranean, brought together two homelands, Zakynthos and Israel.
σας, καλώς ήρθατε. Γεια σας. Γεια σας. Εβραίος είναι. Με χάει. Με χάει. Εβαίνουσα άλλο μαλέχε. Εβαίνουσα άλλο μαλέχε. The Christian citizens of Zakynthos saved the honor of humanity in a time when it had been eclipsed. Here, the commandment, love thy neighbor, was obeyed. This saved generation had the rare privilege of gently closing the eyes of their parents and offering them a proper burial. They were also given the rare privilege of beautiful memories of life itself. This they will never forget. As they live their lives in Israel, the corner of their eye is always glancing toward Zakynthos, and Zakynthos forever awaits them.